Η Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται σε ένα σταυροδρόμι. Οι πολίτες των 28 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης καλούνται να ψηφίσουν τους επόμενους αντιπροσώπους του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σε επερχόμενες εκλογές. Την 25η Μαΐου ψηφίζουμε με σύνεση. Ψηφίζουμε με γνώμονα το ευρωπαϊκό και εθνικό συμφέρον. Το μεταναστευτικό, το δημογραφικό, η ανεργία, η οικονομία, η τεχνολογία, οι υποδομές είναι θέματα με τα οποία πρέπει να ασχοληθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ένωση για την Πατρίδα και το Λαό ενώνει τη χώρα μας. Ενώνει την πατρίδα μας στην Ευρώπη. Για την Ελλάδα. Για τη χώρα μας. Πάμε λοιπόν μπροστά. Πάμε δυνατά. Πάμε μαζί. Είμαι ο Μάριος Ευθυμιόπουλος και ζητάω την ψήφο σας.